για να βγάλει τη χώρα από το αδιέξοδο. Η κατάσταση αυτή προστιθεμένη εις μια κερδοσκοπική αντίληψη, η οποία είχε επιβληθεί σχεδόν σε όλα τα άτομα της κοινωνίας, είχε δημιουργήσει τον έκτακτο κίνδυνο να αλωθεί η χώρα από τον καπιταλισμό. Οι Έλληνες και κατά ιστορική παράδοση, αλλά και κατά την βασική αντίληψη και από